Κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα. Σήμερα θα κάνουμε μάθημα γαλλικών. Bonjour madame, bonjour monsieur, qu'est-ce que c'est, voulez-vous coucher? Πολλά. Βέβαια, οπωσδήποτε το χιούμορ, το καλαμπούρι μας το γνωστό, αλλά επί τη ευκαιρία, σήμερα έχω να σας πω ότι είδα την ωραιότερη κορμάρα που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Για του λόγου το αληθές, παρακαλώ. Τι κορμάρα είναι. Ρωτάνε οι Γάλλοι, τι είναι αυτό, και λένε qu'est-ce que c'est? C'est un lougre. Δηλαδή, αυτό είναι ένα κότερο, παράδειγμα λέμε τώρα. Ναι. Αλλά να ξέρουμε για κάτι να πούμε. C'est un lougre. C'est un lougre. C'est Un lougre. un lougre. Το ούτω τραβάμε λίγο. Lougre. Α, lougre. Ωραία, καλά το πάω. Λοιπόν, έρχομαι εγώ τώρα Γάλλο. Bonjour monsieur. Saint. Περίμενε ρε. Να σε ρωτήσω πρώτα. Qu'est-ce que c'est? Πώς το πάμε? Τόση ώρα αγώνα. Ρωτάω εγώ, τι είναι αυτό? Ωραία. Και εσύ λες c'est un cabinet. Αυτό είναι εύκολο. Έλα, το βρήκαμε τώρα. Bonjour monsieur. Qu'est-ce que c'est? Cette combiné. Oh monsieur, c'est vous le trapapéli justement. Où a trouvé le papil, le papa? Cette combiné. Ό,τι ας σου λέω καμπίνε πάμε. Μια μου το έμαθες, θέλω να ρίξω το αγόρι μου. Το Συγχαρητήρια, σήμερα έχεις μάθει κάτι. Είμαι λίγο ζωχάδας. Σετ un hémorroïde. Σετ αιμορροίδου. Ναι, όχι, εσύ το πες σαν να έχεις αιμορροίδα. Άστο. Λοιπόν. Εγώ μιλάω αγγλικά. Α, αγγλικά θα μιλάς, Good morning. How are you today? Very nice. Okay. I am about crazy for you. Crepes? Banana, No. cucumber, No. αγγούρι. Yes. Α, αγγούρι. Yes, I have. You have? Good αγγούρι. Yes, it's very, very nice. It's nice, Φίλοι μου γαλλομαθείς. Bonjour. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Πώς? Κοίτα. C'est Lougre. Όχι, κάτσε μην αγριεύεις πολύ. Το γκρ ήταν λίγο. Bonjour monsieur. Qu'est-ce que... Oh, bonjour monsieur. Περίμενε ρε αδερφέ. Να σε ρωτήσω πρώτα, δεν πάμε να σε ρωτήσω, μου το λες πρώτα. Comment ça va? Qu'est-ce que c'est? C'est des loups. Με ένα δειλινό. Είδες, τα καταφέρνει. Μάτια. Έλα συμπεθέρα, έλα πάρ' κάτι κάνει. France? Oui, Parlez-vous français? oui. Oh, bienvenue Bienvenue. à notre village. Merci. Άκου γλώσσα. Πρόσεξε. Είναι γιούκτερ μπουγιούκτερ μπιλιγουρδού σαντέ τσουτσούμ σουγιού μπουρδά και μπουρδαλί μπουρδά. Αυτή είναι η γλώσσα. Κι όλη μέρα τακ τακ τουκ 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 τουκ. Τα πετάλα σου κάνεις. Κι ο αργαλιός σου κι η απατή σου σε πειρασμό με βάνει. Δεν μου λες από ξένες γλώσσες πώς πας? Πολλές ξέρω, πολλές. Μιλάς ξένες γλώσσες. Εγώ ήρθα σήμερα να σε βοηθήσω στο κάνω μάθημα γαλλικών. Τα μιλάς τα γαλλικά? Ναι, φρασέ. Parlez-vous français? Un peu? Μακαρόνια φρικασέ. Όχι βέβαια! Φρικασέ! Έχεις σκεφτεί καμιά φορά τώρα έτσι που γερνάει να του κάνεις μια πλαστική? Ήτανε, Τώρα που γερνάει λέω να του κάνεις μια πλαστική. ήταν πλαστική. Έτσι λίγο να το... Να του βάλω λουλιά. Επειδή θέλουμε τώρα εδώ να σε βοηθήσουμε και λίγο, Ναι. θέλουμε να του δώσουμε ένα όνομα. Να την βάλουμε Σουζάνα. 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 Καλά, δεν την βγάζω Σουζάνα. Εντάξει, άμα να την ξακίσει το ξύλο, ας την αλλάξει το όνομα. Εγώ ήμουν στα ανταρκτικά με τους Αγγλέζους. Δεν μου λες τώρα, τότε που ήσουν εσύ τότε με τους Άγγλους, ο Μουρίνιο ήταν στην Αγγλία. Ο Μουρίνιος, εγώ γνώριζα να ταγματάσει μόνο ο Εγγλέζο που πάει στα βουνά μας. Α, Άμα τη φωνιάξω σήμερα στα καβαλιά του ποιο να είναι. Άμα δεν θα δει του θέτω και του κεφάλι και έστω.
Να φύγω. Πολλές δεν μου πρέπει. Άγιος. Συγγνώμη. Ο Άγιος. Ο Άγιος. Ο Άγιος. Μα μπορεί να είσαι καλό κοπένι, αλλά αν μου λες πως θα και Άγιο. Έλα εδώ μικρέ, να σε ρωτήσουμε κάτι. Ρώτησε τον εσύ. Χωρίς να πω εγώ του παπά. Πες ποιος είναι αυτός, να δούμε αν ξέρει. Έλα λέει μωρέ νεαρέ πάει. Ποιος είναι λέει αυτός, τον γνωρίζεις? Βέβαια. Ποιος είναι? Είναι ο Άγιος. Α, ο Άγιος είναι. Για να τον χαρείς. Μη φύγεις, θα ξανάρθω. Περίμενα, τρέξω λίγο. Πώς με είδες, σαν τον Άγιο δεν πήγαινα. Και θα το διάβολο πήγαινε. Have a look, good. To play tennis? Oh no. Όπα, έλα μέσα. Laurence, I can't believe it. Laurence, look. Good, Laurent. Ανεβασμένος, στα σύννεφα πετάω. Όπα. Τώρα να πέρασε κάνα δυο τσικάλια.